Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Δέσποινα, Άγιοι Άγγελοι και Αρχάγγελοι, τίμιε πρόδρομε, Αποστόλων ή Δωδεκάς, όσοι οι μάρτυρες, Θεοφόροι πατέρες, ποιμένες και διδάσκαλοι της Οικουμένης, πρεσβεύσατε το ελεήμονι Θεό, ειν απτεσμάτων άφεσιν παράσχητες ψυχές ημών. Όλοι μαζί. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους. Δεν σας ακούω. Ίξος καταπέμψας αυτοίς το πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν την οικουμένη σαγηνεύσας φιλάνθρωπε δόξα σοι. Καθίστε. Αδελφοί μου, με την ευλογία και με την αγάπη εδώ του Πατρός Σεραφείμ, προϊσταμένου του Ιερού Ναού, αλλά και του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Κυρίου Ιερωνήμου, ευρίσκομαι εδώ στον Ιερό Ναό της Αγίας Μαρίνας, όπου έχουμε να έρθουμε από την προ-κορονοϊού εποχής. Πάνε περίπου 3 χρόνια περίπου που έχουμε να μιλήσουμε στον Ιερό Ναό εδώ της Αγίας Μαρίνας. Χάρη του Θεού επέτρεψε ο Άγιος Θεός να είμαστε και πάλι εδώ σε αυτή την ενορία. Και με τη βοήθεια του Θεού, κάθε δεύτερο μήνα, όχι κάθε μήνα, κάθε δεύτερο μήνα, μία Κυριακή θα είμαι εδώ στο ναό αυτό. Διότι το πρόγραμμά μου είναι πάρα πολύ κλειστό, με αποτέλεσμα να μην έχω πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο να ανεβοκατεβαίνω Αθήνα για ομιλίες. Όπου μπορώ και όσο μπορώ πλέον, ανταποκρίνομαι. Σήμερα θα ήθελα ιδιαίτερα να προσέξετε την ομιλία, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα οποία θα αναφέρω στην αγάπη σας. Ένας νομικός, ένας δικηγόρος δηλαδή, μας λέει το Ευαγγέλιο ότι πλησίασε τον Χριστό και ενώ τον πλησίασε τον Χριστό, τον ειρωνεύτηκε. Διδάσκαλε αγαθέ. Είναι σαν ερχόταν εμένα κάποιος και να μου έλεγε «Άγιε Πάτερ, πείτε μου σας παρακαλώ, τι πρέπει να κάνω για να κερδίσω τον Παράδεισο». Ειρωνικά πήγε και το ρώτησε ο δικηγόρος. Πόσες φορές ειρωνικά όμως με τέτοιο ύφος δεν συναντάμε και εμείς ανθρώπους στη ζωή μας, οι οποίοι ειρωνεύονται, μας ειρωνεύονται και εσάς και εμάς γι' αυτό που πιστεύουμε. Γι' αυτό που πιστεύουμε. Και σου κάνουν δήθεν διάφορες ερωτήσεις, όχι γιατί θέλουν να μάθουν στην πραγματικότητα, όχι γιατί θέλουν να μάθουν, αλλά γιατί θέλουν να σε περιγελάσουν και να σε ξεφτελίσουν μπροστά σε έναν κύκλο ανθρώπων όταν είναι και άλλοι μπροστά. Αυτός είναι ο στόχος τους και το σκεπτικό τους.
Και γι' αυτό πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί πότε απαντάμε. Πότε απαντάμε και πότε πρέπει να σιωπήσουμε. Δηλαδή μπορεί να χρειαστεί να του πεις, θες να μάθεις πως θα κερδίσεις τον παράδεισο. Άνοιξε την Αγία Γραφή, το λέει, χαίρεται και προχώρα, φύγε. Φύγε, μην κάθεσαι παραπάνω. Εδώ ο Χριστός όμως φαίνεται ότι το ακροατήριο που ήταν κοντά στο νομικό, το δικηγόρο, διψούσε να μάθει. Ήθελε να μάθει. Και το απάντησε τελικά το τι πρέπει να κάνει κανείς για να κερδίσει τον παράδεισο. Και αφού του είπε, θα το πούμε και εμείς τι του είπε, αφού του είπε όσα του είπε, στο τέλος του λέει, πορεύου κι εσύ, πήγαινε στο καλό σου και αν θες να την κερδίσεις όντως τη Βασιλεία του Θεού, κάνε κι εσύ το ίδιο πράγμα. Κάνε κι εσύ το ίδιο πράγμα. Άρα, αδελφοί μου, πρέπει να μπούμε στο βάθος αυτής της ομιλίας, να δούμε τι ακριβώς του είπε ο Χριστός. Το κυριότερο που του είπε είναι το εξής, ότι αγαπήσεις Κύριον τον Θεόν σου εξ όλης της ψυχής, εξ όλης της διανοίας σου, εξ όλης της καρδίας σου. Θα αγαπάς το Θεό με όλη σου την καρδιά, με όλο σου το είναι, με όλη σου την ψυχή. Θα αγαπάς πάνω απ' όλα και πρώτα απ' όλα το Θεό. Έχετε δει δύο ερωτευμένους, ένα ζευγάρι. Τι του λέει, καρδιά μου, είσαι η αγάπη μου, είσαι η ζωή μου, είσαι η ψυχή μου, είσαι το είναι μου. Αναφέρεται, εγώ ζω μόνο για σένα. Αυτό λέει ο Χριστός εδώ, ότι εγώ θέλω να ζεις μόνο για μένα. Όταν σου λέει θέλω εξ όλης της ψυχής σου, εξ όλης της καρδίας σου, εξ όλης της διανοίας σου, τι σου λέει? Μέσα στην καρδιά σου δεν θα υπάρχει άλλο άτομο, γιατί άμα σου τη δώσω όλη, Χριστέ μου, την καρδιά μου σε σένα, πού θα πάει ένα άλλο πρόσωπο, δεν χωράει άλλο πρόσωπο. Άρα ο Χριστός τι ζητά εδώ? Αποκλειστικότητα. Αποκλειστικότητα ζητά, ότι μόνον εμένα και κανέναν άλλον, εξ όλης της ψυχής σου, εξ όλης της καρδίας σου, εξ όλης της διανοίας σου, κανέναν άλλον. Οπότε αυτό πρέπει να το αναλύσουμε, να δούμε αν το κάνεις, λέει αυτό, κέρδισες τη Βασιλεία των Ουρανών. Να δούμε εάν εμείς λοιπόν τώρα κάνουμε αυτό που ζήτησε ο Χριστός. Εάν το κάνουμε. Και αυτό από πού φαίνεται κανείς εάν το κάνει? Από τις πράξεις του. Ο αγαπώνε με, είπε ο Χριστός, όποιος με αγαπάει, τα σεντολάς μου τηρήσει. Αυτό λέει που λέω, θα το κάνει πράξη. Αυτό που του ζητάω θα το καταλάβω, λέει. Όταν αγαπάς έναν άνθρωπο, τον κοιτάς στα μάτια και με το που πάει να πει ότι θέλει νερό, πριν προλάβει να πει το στόμα του θέλω νερό, κατάλαβες ότι θα πει θέλει νερό και του λες νερό θέλεις, θα σου φέρω εγώ. Και δεν πανά σε κουρασμένος, δεν πανά σε πτώμα, δεν πανά σε ό,τι να είναι. Για τον άνθρωπο που αγαπάς πολύ και είσαι ερωτευμένος, σκοτώθηκες και πήγες και έφερες το νερό. Όταν σου περάσει ο έρωτας και η αγάπη, του λες, εκεί είναι το ψυγείο, πήγαινε.
Όταν περάσει ο έρωτας και η αγάπη, του λες εκεί είναι το ψυγείο, άνοιξε και βάλε νερό και πιες. Ενώ πριν, αλλά ο Χριστός δεν έχει πριν και μετά. Θέλει νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αυτή την αγάπη τη ζητάει να την έχουμε συνεχή στο πρόσωπό του. Και πρέπει αυτό να του το αποδείξουμε. Με έργα, με πράξεις. Αυτό, αδελφοί μου, το πρώτο έχουμε κάνει εμείς οι μοναχοί. Εμείς οι μοναχοί ή οι μοναχές τι έχουν κάνει? Αποδείξαν ότι βάλαν και μάνα και πατέρα και αδέλφια και γυναίκα και σπίτια και χωράφια και πτυχία και σπουδές, τα βάλαν στην πάντα. Και τον ακολουθήσαμε όπου εάν υπάγει, και τον ακολουθούμε όπου κι αν πηγαίνει. Μπορώ λοιπόν να του πω του Χριστού μου ότι, Χριστέ μου, βλέπεις ότι για σένα τα άφησα τα πάντα. Όπως κάνει μια κοπέλα που είναι ερωτευμένη και λέει, δεν υπολογίζω ούτε τους γονείς μου, αγάπη μου, αντρούλη μου, πάνε να φύγουμε εμείς οι δυο. Και παρατάει και γονείς και αδέλφια η κοπέλα και συγγενείς και σπίτια, έστω και αν την αποκληρώσει η μάνα και ο πατέρας, και του λέει, βρε, δεν θέλω να πάρεις. Αυτό είναι τον αχαήρευτο. Είναι ένας αλήτης αυτόν, δεν θέλω να τον πάρεις. Ή το ανάποδο. Δεν θέλω να την πάρεις αυτή τη βρώμα. Κι όμως οι ερωτευμένοι δεν ακούν κανέναν. Θα κάνουν αυτό που λέει η καρδιά τους. Αυτό κάνουν. Αυτό ζητάει ο Χριστός να κάνουμε εμείς. Αλλά νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αυτό σημαίνει και όταν λέμε τα σα εκ των σών σι προσφέρομαι κατά πάντα και δια πάντα. Χριστέ μου, δικιά σου η ζωή, εσύ μου την έδωσες. Εσύ έβαλες αυτό το σώμα μέσα την ψυχή μου και με ζωντάνεψες και με έκανες αυτό που είμαι. Τα σα λοιπόν εκ των σών σι προσφέρομαι. Σου ξαναγυρίζω τη ζωή μου και τη δίνω στα χέρια σου. Κατά πάντα, καθόλα, δεν σου δίνω τη μισή μου καρδιά, δεν σου δίνω το μισό μου μυαλό, όλη τη διάνοια, όλη μου την ψυχή. Και δια πάντα, και δια πάντα, υπόσχομαι ότι θα είμαι για πάντα κοντά σου. Όπου κι αν υπάγεις, ό,τι δυσκολίες και να βρούμε, μαζί θα τα αντιμετωπίσουμε. Μαζί θα τα αντιμετωπίσουμε. Αυτό υπόσχεται ο μοναχός. Αλλά ελάτε που δεν τα ζητάει ο Χριστός μόνο από τον μοναχό. Τα ζητάει από τον κάθε έναν την ώρα που βαπτίζεται. Την ώρα που βαπτίζεται. Είδατε τι κάνουμε την ώρα που βαπτίζεται? Ο άνθρωπος μπορεί να βαπτιστεί και με τα ρούχα του. Δεν είναι ανάγκη να τον ξεντήσουμε, να τον γυμνώσουμε για να βαπτιστεί. Δεν είναι ανάγκη. Μπορούσε να βαπτιστεί με τα ρούχα του. Γιατί όμως τον ξεντίνουμε τον άνθρωπο? Ακριβώς διότι είναι, του λέμε ότι άκουσε να δεις ό,τι ήξερες πιο πριν, την παλιά σου ζωή, τους ανθρώπους που έκανες να στρεφώσουν, όπως πετάς τα ρούχα αυτά πριν τη βάπτιση, έτσι θα τους πετάξεις. Έτσι θα τους πετάξεις. Και μετά θα φορέσεις τα ρούχα του Χριστού, φοράει καινούργια ρούχα. Και το παιδάκι που το βαπτίζουμε, αλλά και έναν μεγάλο, του φοράμε καινούργια ρούχα. Και τι του λέμε? Όσοι εις Χριστόν εβαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε. Αλληλούια. Του ψάλουμε λοιπόν, τι λέμε? Ότι τώρα, παιδί μου, που βαπτίστηκες και τους πέταξες όλους και ντύθηκες στο Χριστό, τα καινούργια ρούχα συμβολίζουν το Χριστό. Τώρα λοιπόν που ντύθηκες στο Χριστό, τέλειωσαν όλα τα άλλα. Και γι' αυτό αμέσως ακολουθεί τι?
το κόψιμο των μαλλιών. Κουρά, όπως κάνουμε στο μοναχό, μοναχική κουρά. Του κόβουν με τα μαλλιά για να γίνει μοναχός. Που τι σημαίνει αυτό? Ότι εκείνη την ώρα υπόσχεσαι ότι όπως κόβεις τα μαλλιά σου και πετάς το κακό μακριά, την αμαρτία μακριά, τους φίλους μακριά, τους πάντες μακριά, Χριστέ μου, αφιερώνομαι σε σένα. Από εδώ και πέρα θα ζω για σένα. Άσχετο αν κάνω οικογένεια, άσχετο αν παντρευτώ, άσχετα αν θα γίνω αργότερα μοναχός, απ' την ώρα της βαπτίσεως έδωσα τα πάντα και διαπάντα στο Χριστό. Και το ζήτημα είναι, καλά τα λέμε όλα αυτά, τα εφαρμόζουμε? Τα εφαρμόζουμε, αδελφοί μου? Είναι τεράστιο πρόβλημα εάν τα εφαρμόζουμε. Άρα θα δούμε ότι δεν τα εφαρμόζουμε. Και εδώ έχουμε το μεγάλο πρόβλημα. Πατέρα Σεραφείμ, πόσες χιλιάδες είναι οι ενορίτες της ενορίας σου? 22.000 με 25. Σήμερα Κυριακή, χωρίς μνημόσυνο θέλω να μου πείτε, πόσοι εκκλησιάζονται το πρωί κάθε Κυριακή? 3 λειτουργίες γίνονται εδώ στην ενορία, μία δύο επάνω, μία κάτω. 400. Περίπου τα 500. Δηλαδή αν είναι 25.000, οι 24.500 έχουν γυρίσει, που είναι βαπτισμένοι, έχουν γυρίσει το Χριστό στην πλάτη. Γυρίσαν την πλάτη τους στο Χριστό. Άλλα υποσχεθήκανε και άλλα κάνουν. Αλλά και από αυτούς οι οποίοι εκκλησιάζονται το πρωί και ακολουθούν το Χριστό, πόσοι αποδεικνύουν στην πράξη ότι αγαπούν και έχουν δώσει τα πάντα και διαπάντα στο Χριστό? Πόσοι, αδελφοί μου? Δηλαδή από τους 500 που είπε ότι εκκλησιάζονται σε 3 θείες λειτουργίες, πόσοι σας παρακαλώ από αυτούς έχουν εφαρμόσει αυτό που είπε και υποσχέθηκαν οι ίδιοι την ώρα της βαπτίσεώς τους με το στόμα του νονού? Πόσοι? Και πόσοι τώρα από εμάς που είμαστε εδώ μέσα? Γι' αυτό, αδελφοί μου, έχουμε το εξής πρόβλημα, ότι οι άνθρωποι χωρίζονται σε 2 κατηγορίες, στους θρησκευάμενους και στους πιστούς. Ο πιστός είναι αυτός που ακολουθεί πιστά τον Χριστό. Τον ακολουθεί πιστά όμως τον Χριστό. Δεν είναι θρησκευάμενος. Ο άλλος που δεν τον ακολουθεί πιστά είναι απλά θρησκευάμενος. Δηλαδή θρησκεύει με το δικό του τρόπο, έχει τον Χριστό, τον έχω μέσα στην καρδιά μου, εγώ ξέρω τι πρέπει να κάνω, εγώ γνωρίζω, εγώ τον ζω τον Χριστό, τον Θεό όπως θέλω. Έχει φτιάξει έναν Θεό στα μέτρα του, που όταν θέλει, σαν κομίτης, θα περάσει από την εκκλησία, σε κανένα μνημόσυνο, σε καμιά κηδεία, θα ανάψει το κεράκι του, πιθανόν την ώρα της Αναστάσεως, το Χριστούγεννα, να έρθει μπορεί, σαν κομίτες. Ξέρετε τι είναι ο κομίτης? Ο κομίτης είναι ένας αστέρας ο οποίος περνάει μέσα στο διάστημα και έχει μια μεγάλη ουρά μακριά, ξαφνικά φαίνεται από το πουθενά και σβήνει, χάνεται. Μέχρι να περάσουν κανένα χρόνο, 2-3, να ξαναφανεί ο κομίτης.
Το βλέπουμε αυτό στο σύμπαν με τους κομήτες. Έτσι αυτοί οι άνθρωποι είναι κομήτες. Είναι θρησκευάμενοι. Δεν είναι οι πιστοί αυτοί που ακολουθούν όπου υπάγει το εσφαγμένο αρνείο. Δεν ακολουθούν τον Χριστό. Και αυτό φαίνεται από τις πράξεις, από τα έργα τους, από τη ζωή τους. Δίνουν προτεραιότητα μες στη ζωή τους οτιδήποτε άλλο πράγμα εκτός από τον Χριστό και τον Θεό. Έχουν άλλες προτεραιότητες. Δηλαδή αν έχω μια εκδρομή και πρέπει να πάω εκκλησία, θα πάω την εκδρομή. Εάν έχω κάποιους συγγενείς στο σπίτι, θα κάτσω με τους συγγενείς, δεν θα πάω στην εκκλησία. Την πρωτιά την παίρνουν οι συγγενείς. Εάν έχω πολλές δουλειές στο σπίτι και πρέπει να μαγειρέψω για τον ΑΒ λόγο, για το βράδυ γιορτάζει το παιδί μου ή κάποιος άλλος, και επειδή κάνω προετοιμασία στο σπίτι για το βράδυ, θα πάει η γιορτή του παιδιού μου, αλλά όχι η εκκλησία. Να εκκλησιαστώ, δεν θα πάει πρώτο. Άρα ο Χριστός μπαίνει δεύτερος, τρίτος, τέταρτος. Άρα δεν είναι, δεν έχω δώσει όλο μου το είναι, όλη μου την ψυχή, όλη τη διάνοιά μου στο Θεό. Έχουν εισβάλει πάρα πολλά μέσα. Πάρα πολλά μέσα άλλα έχουν. Και αυτό φαίνεται ακόμα και από άλλα σημεία της ζωής μας, αγαπητοί μου αδελφοί. Ποια άλλα σημεία? Το παιδί μας προς τα που το σπρώχνω. Το σπρώχνω στον αθλητισμό, το σπρώχνω να γίνει καθηγητής, δάσκαλος, το σπρώχνω να γίνει επιστήμονε, εν πάση περιπτώσει, δικηγόρος, εξαρτάται τι δουλειά κάνει και το σπίτι, ο πατέρας με τη μάνα. Και ανάλογα, οθώ το παιδί μου. Δεν το οθώ να γίνει σωστός και καλός χριστιανός. Δεν το οθώ να έχει πρώτα το Χριστό. Δηλαδή αν έχει διάβασμα το παιδί, γιατί πρέπει να δώσει για εξετάσεις, για τα αγγλικά, τα γαλλικά, το πανεπιστήμιο, οπουδήποτε, και πρέπει εκείνη την ώρα να πάει εκκλησία, θα του πει, δεν παιδί μου, δεν πειράζει. Τώρα πρέπει να διαβάσεις. Ή είναι νηστεία και το παιδί είναι στην ανάπτυξη. Παιδί μου, τώρα εσύ είσαι στην ανάπτυξη. Φάε. Έχεις καιρό να νηστέψεις. Νηστεύω εγώ για σένα. Πού το βρήκαμε αυτό? Άρα το παιδί δεν το οθώ στο να εφαρμόσει αυτό που ζητάει ο Χριστός. Και μετά, να γιατί τα παιδιά σας καταντούν εκεί που καταντούν. Θρησκεύουν χωρίς να είναι πιστοί. Βάζουν πρώτα την κοσμικότητα και το βλέπεις από την όλη συμπεριφορά τους. Ακούς το παιδί τους, ο ίδιος ο πατέρας, να του λέει ηλίθιε, βλάκα, μαλά, μη σου πω τίποτα άλλο. Και από την άλλη τον βλέπεις και έρχεται και κοινωνάει όταν είναι και έρθει στην εκκλησία. Πώς συνάδει το ένα με το άλλο? Πού κολλάει το ένα με το άλλο? Θρησκεύει, αλλά δεν είναι πιστός. Δεν είναι ο άνθρωπος της Εκκλησίας που έδωσε τα πάντα και διαπάντα στο Χριστό. Δεν έχει δώσει το είναι του. Αλλά υποσχέθηκε την ώρα της βαπτισής του και ζει με ένα εντελώς διαφορετικό τρόπο από αυτό που λέει το Ευαγγέλιο. Ζει και στον κόσμο και έχω και τον Χριστό. Έχω και λίγο Χριστό. Αυτός είναι ο θρησκευάμενος. Που είναι και επικίνδυνος άνθρωπος ο θρησκευάμενος.
Είναι πολύ επικίνδυνος. Και ξέρετε γιατί είναι πολύ επικίνδυνοι? Διότι έχουν τέτοιο εγωισμό που θέλουν να βλέπουν τους άλλους να κάνουν το σωστό και τους κρίνουν χωρίς οι ίδιοι να εφαρμόσουν. Είναι στην κριτική άριστοι. Ξέρουν να κρίνουν. Και οι ίδιες είναι πολύ χαμηλά. Μα για να κρίνεις πρέπει να είσαι πιο ψηλά. Εγώ για να κρίνω κάποιον, έτσι, πρέπει να είμαι δάσκαλος και θα κρίνω την απόδοση του μαθητού μου. Δεν μπορεί να κρίνει ένας που δεν ξέρει γράμματα, ένας ο οποίος είναι άσχετος, να κρίνει έναν μαθητή του δημοτικού, του γυμνασίου, του λυκείου, αφού είσαι άσχετος, δεν ξέρεις από γράμματα. Πώς θα τον κρίνεις? Πρέπει να είσαι πάνω από αυτό. Κι όμως αυτοί οι τύποι έχουν την αίσθηση θρησκευάμενοι ότι είναι υπεράνω, επειδή ξέρουν μερικά πράγματα, γι' αυτό λέγονται θρησκευάμενοι, αλλά η ζωή τους δεν έχει καμία σχέση με τον Χριστό. Διότι αν είχε κάποια σχέση με τον Χριστό και είχε δώσει την ψυχή του, τη διάνοιά του, αυτός ο άνθρωπος ποτέ δεν στρέφεται κατά του άλλου. Ποτέ δεν τον κριτικάρει. Ποτέ δεν τον σχολιάζει. Είδες άνθρωπο να σχολιάζει άλλον? Ξέχνα το. Δεν έχει πνευματικότητα. Δεν πάει να λέει και να πιστεύει ο ίδιος για τον εαυτό του ό,τι θέλει. Μπορεί να λέει και να πιστεύει. Και τα τρελοκομεία γεμάτα είναι από ανθρώπους που λένε ότι είναι ο Μέγας Αλέξανδρος. Αλλά δεν είναι. Έτσι ισχύει και με αυτούς. Μπα να λένε. Δεν ισχύουν αυτά που λένε. Γιατί οι ίδιοι δεν τα ζουν και δεν έχουν δώσει όλη τους τη ζωή στο Χριστό. Και είναι επικίνδυνοι. Γιατί? Διότι αυτό που κάνουν κριτικάρουν. Και η κριτική φέρνει πάντοτε αρνητικά αποτελέσματα σε αυτούς που ακούν. Δεν φέρνει θετικά. Αν σου φέρει ο γιος σου μια κοπέλα που δεν την ξέρεις και ακούσεις 10 κριτικές από κάποιους άλλους, αν ακούσεις 10 και είναι αρνητικές, θα του πεις: παιδί μου, πού πας με αυτή την κοπέλα? Γιατί σε επηρέασα, επειδή άκουσες αρνητικά και σου άλλαξαν το μυαλό. Και η κοπέλα μπορεί να είναι άριστη. Δεν ξέρεις ο άλλος για ποιο λόγο έκανε αρνητική κριτική ή τι συμφέρον είχε και έκανε αρνητική κριτική. Άρα λοιπόν, αδελφοί μου, αυτό που ζητάει ο Χριστός από τον δικηγόρο, σας το αναλύω για να καταλάβετε. Και εμείς, για να δούμε τώρα, θα κάνω μια ερώτηση προς όλους σας, σήμερα Κυριακή. Έτσι, είναι Κυριακή. Και έχουμε εκκλησία, Θεία Λειτουργία το πρωί. Είδατε τι είπε ο πατήρ Σεραφείμ? 500 ήρθαν, 24.500 δεν ήρθαν. Γύρισαν την πλάτη τους στο Χριστό. Γύρισαν την πλάτη τους στον Χριστό. Εσείς πόσοι πήγατε σήμερα εκκλησία? Σηκώστε το χέρι. Μάλλον πόσοι δεν πήγατε, να πάμε το ανάποδο. Σηκώστε ειλικρινά το χέρι επάνω. Βλέπετε. Κοιτάτε πώς είστε. Ερώτηση τώρα. Ξέρετε τι σημαίνει Θεία Λειτουργία? Είναι η σταύρωση του Χριστού μας. Είναι η σταύρωση. Είναι
η ώρα της σταυρώσεως του Χριστού μας. Είναι ο μυστικός δείπνος, είναι η σταύρωση, είναι η ταφή του Χριστού και η Ανάστασή Του. Και εσύ την ώρα που σταυρώνεται, τον εγκατέλειψες και λες ότι τον αγαπάς. Αν αγαπάς τον άλλον την ώρα του πόνου του που υποφέρει επάνω στο σταυρό, πρέπει να είσαι δίπλα του. Γιατί ο Χριστός πάσχει, υποφέρει. Κάθε Θεία Λειτουργία είναι μυστικός δείπνος, Γολγοθάς, σταύρωση, ταφή και Ανάσταση. Και γι' αυτό βλέπετε όταν βγαίνει ο ιερέας με τα Άγια στα χέρια, τι λέει: «Πάντων ημών μνηστεί Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού». Τι λέει: «Κύριε, μνήστητή μου και όλων ημών μνήστητη εν τη βασιλεία σου». Γιατί το λέει, και κρατάει τα Άγια και ανεβαίνει εδώ πάνω και αρχίζει: «Του Αρχιεπισκόπου ημών ιερονίμου και πάση Χριστό ημών αδελφότητος, των κτητόρων του ιερού ναού τούτου, των δωρητών, συνδρομητών, αφιερωτών, μνήστητη Κύριε όλων αυτών». Είναι η ώρα της σταυρώσεως. Και την ώρα της σταυρώσεως είχε δύο ληστές δίπλα του ο Χριστός. Ο ένας τον κορόιδευε και τον περιφρονούσε και ο άλλος του είπε: «Μνήστητη Κύριε και εμένα εν τη βασιλεία σου». Και ο ιερέας τι λέει? Όλων ημών, και όχι μόνον ημών, και του Αρχιεπισκόπου και των πτωχών και των κεκοιμημένων και των συνδρομητών και των δωρητών, Κύριε, αυτή τη στιγμή που είσαι πάνω στο σταυρό, θυμίσου τους όλους μας, να μας θυμηθείς. Και εσύ εκείνη την ώρα του πόνου λείπεις, όπως τον εγκατέλειψαν όλοι κάτω από το σταυρό. Τι θέλεις παραπάνω για να σου πω ότι είσαι Ιούδας που δεν πάτησες την ώρα της σταυρώσεως? Δεν ήσουν δίπλα του την ώρα που τον θάβανε και μου λες ότι τον αγαπάς? Μα την ώρα του πόνου σε θέλει ο άλλος δίπλα του να συμπαρασταθείς. Πού θα φανεί όταν δεν πας κοντά του? Πού θα το δει αν δεν το αποδείξεις που τον άφησες μόνο του, σαν τον ληστή τον άλλονε, που δεν έδινε σημασία, και λέγεσαι πιστός, είσαι χριστιανός. Χριστιανός τι σημαίνει? Ο πιστός που ακολουθεί τον Χριστό όπου και αν πάει, υπάγει. Ακολουθείς τον Χριστό, τον εγκατέλειψες, τον πρόδωσες για τον οποιοδήποτε λόγο και δεν πήγες. Κοίταξες τη βόλεψή σου, γιατί κάποια άλλη δουλειά μπορεί να έχεις ή ξεκουράστηκες, και άφησες τον Χριστό μόνο. Και άφησες τον Χριστό μόνο, σαν τις 24.000 τους υπολείπους, να υποφέρει πάνω στο σταυρό. Και έλειπες και από το μυστικό δείπνο και από τη σταύρωση και από την ταφή του. Ενώ άμα πεθάνει κάποιος φίλος, κάποιος γείτονας, το παιδί μου, πας και χτυπιέσαι πάνω από τον τάφο και στο φέρετρο. Γιατί? Γιατί αποδεικνύεις ότι αγαπούσες αυτόν που φεύγει. Πώς θα αποδείξεις? Ούτε στην κηδεία του του Χριστού δεν είσαι. Που κάθε Θεία Λειτουργία είναι και η ταφή του, είναι η κηδεία του, η σταύρωσή του, οι τελευταίες του στιγμές. Και εκείνη την ώρα εμείς παρακαλούμε: «Μνήστητη Κύριε πάντων ημών». Μνήστητη. Έλεγα σήμερα σε ένα χωριό που πήγα και λειτουργήσα, είπα το εξής. Είδα στο χωριό αυτό μέσα κάποιους άλλους ανθρώπους από ένα άλλο χωριό. Λέω: «Εσείς γιατί ήρθατε εδώ σήμερα εκκλησία?» Λέει: «Δεν είχαμε παπά στο χωριό μας, και επειδή δεν είχαμε παπά, γιατί είχε πάει σε άλλη εκκλησία να λειτουργήσει, δεν μπορούσαμε να αφήσουμε, λέει, μόνο του
το Χριστό. Μόλις τ' άκουσα αυτό, πάγωσα. Λέω, τους βλέπετε, αυτή είναι πραγματική οπαδοί και πιστοί του Χριστού. Φύγανε από το χωριό τους, μπήκαν στο αυτοκίνητο, όπως το χωριό δεν έχει σούπερ μάρκετ. Αλλά όταν θέλουν να ψωνίσουν, μπαίνουν στο αυτοκίνητο και κατεβαίνουν στην Αύπαχτο και ψωνίζουν. Έτσι και αυτοί. Μπήκαν στο αυτοκίνητό τους, οι χριστιανοί, και πήγανε στο άλλο χωριό που είχε παπά, για να μην αφήσουν το Χριστό μόνο επάνω στο σταυρό. Έτσι αποδεικνύει ο άλλος ότι πράγματι πιστεύει και αυτό που είπε το Ευαγγέλιο σήμερα το εφαρμόζει στην πράξη. Δηλαδή τι, ότι αγαπάω το Χριστό με όλη μου την ψυχή, με όλη μου τη διάνοια, με όλο μου το είναι. Και γι' αυτό του λέει, τάδες στα εξήγησα, του λέει ο Χριστός. Γυρίζει προς όλους και λέει, πορευτείτε και εμείς, λέει ο Χριστός, και ποιείτε και εμείς ομοίως. Να κάνετε κι εσείς από εδώ και πέρα, πηγαίνετε λέει στο καλό, να κάνετε κι εσείς το ίδιο. Να κάνετε το ίδιο. Και αυτό εύχομαι, αδελφοί μου, να το κάνετε. Γιατί γεμίσαμε θρησκευάμενους και όχι πιστούς. Και όχι πιστούς. Και γι' αυτό δεν μάθαμε τα παιδιά μας να είναι κοντά στο Χριστό. Δεν τα μάθαμε. Γιατί τους δώσαμε άλλες προτεραιότητες μέσα τους. Τους δώσαμε άλλες προτεραιότητες μέσα τους να έχουν. Να μην αισθάνονται ότι την ώρα της λειτουργίας θυσιάζεται, σταυρώνεται ο Χριστός. Πεθαίνει ο Χριστός και είμαι εκεί και στην Ανάστασή Του, δίπλα κατά τη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας. Δεν το νιώθει το παιδί και αφού δεν το έχει μέσα του, θα πάει στην καφετέρια. Θα ξυπνήσει και θα πάει εκεί που η καρδιά του ποθεί. Αυτό που έχει, και ο πιστός θα πάει εκεί που η καρδιά του ποθεί. Αυτός που πραγματικά είναι πιστός. Και από ό,τι καταλαβαίνετε, η μισή από εσάς ανήκετε στους θρησκευάμενους. Δεν ανήκετε στους πιστούς. Ανήκετε στους θρησκευάμενους. Κάντε αυτοκριτική. Δεν έχετε δώσει όλο σας το είναι, όλη σας την ψυχή στο Χριστό. Και γι' αυτό ποιο είναι το πρόβλημα? Δεν υπάρχουν και ιερείς. Μόνο αυτό. Μόνο αυτό, δεν υπάρχουν και ιερείς. Σήμερα στην εκκλησία που πήγα και λειτουργήσα, είχε 20 άτομα μέσα. Λέω, πόσους κατοίκους έχει το χωριό? Μου λένε 500. Οι υπόλοιποι και αυτοί που ήταν μέσα ήταν γερόντια. Ήταν γερόντια. Λέω, καταλαβαίνετε, είστε από 70 και πάνω εδώ μέσα. Σε 10 χρόνια η καρέκλα που κάθεστε θα αδειάσει. Και όποια καρέκλα αδειάζει, δεν αναπληρώνεται από άλλο πρόσωπο. Δεν έρχεται ούτε το παιδί σου, ούτε το εγγόνι σου. Δηλαδή στην εκκλησία που πας, προσέξε το, αν πεθάνεις, στην καρέκλα σου δεν θα κάτσει ούτε το παιδί σου, ούτε στο εγγόνι. Και φαίνεται πολύ δυνατά στην επαρχία. Φαίνεται πολύ δυνατά στην επαρχία. Το βλέπεις ξεκάθαρα. Οι θρησκευάμενοι δεν πατούν. Θα έρθουν σε κανένα μνημόσυνο, σε καμιά κηδεία. Οι πιστοί μείναν 15-20 άτομα. Και του λέω του ιερέα,
βιάζει τα έξοδα του ναού, γιατί ο ναός είναι ολόκληρο κτίριο. Δεν είναι μόνο το ρεύμα, δεν είναι το πετρέλαιο του χειμώνα, δεν είναι το air condition. Παθαίνει φθορές ο ναός. Είναι κτίριο όπως είναι ένα σπίτι. Με 15-20 γριές και γέρους βγαίνουν παπά μου τα έξοδα. Μου λέει όχι. Και κινδυνεύω να κλείσει ο ναός. Δεν μπορώ να πληρώσω ούτε τον ψάλτη, ούτε τον νεοκόρο. Δεν βγαίνω πέρα, ούτε πετρέλαιο να βάλω. Με ένα ευρώ που ρίχνουν ή 20 λεπτά, μου λέει, στο παγκάρι, 15-20 άτομα τους βλέπετε, μου λέει. Πώς θα βγω πέρα, μου λέει, Άγιε Πρωτοσύγγελε. Δεν βγαίνω πέρα, μου λέει. Το άλλο το χωριό δεν είχε παπά. Γιατί δεν είχε παπά? Γιατί δεν προσέρχεται κανείς να γίνει πλέον ιερέας. Και εδώ που είστε εκατομμύρια, η Αθήνα έχει το ίδιο πρόβλημα και η Αθήνα. Παρότι είναι τόσα εκατομμύρια χριστιανοί, δεν προσέρχεται κανένας να γίνει ιερέας, έστω παντρεμένος ή μοναχός. Δεν προσέρχονται. Δεν υπάρχουν πλέον χειροτονίες ιερέων. Ελάχιστες. Και αυτό συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα. Αφού γίνεται εδώ που είναι στην Αρχιεπισκοπή και δεν υπάρχουν χειροτονίες με τόσα εκατομμύρια χριστιανούς. Γιατί? Διότι το παιδί μου θα γίνει ιερέας. Το παιδί μου μοναχός. Όχι, εγώ έχω άλλα σχέδια για το παιδί μου. Βλέπετε, γιατί εγώ φταίω πάλι. Δεν του βάλα το Χριστό στην πρώτη θέση. Το σπρώξα αλλού να πάει το παιδί μου. Και μετά τι θα γίνει? Ένας ναός. Όποιος παπάς πεθαίνει ή βγαίνει σε σύνταξη, παίρνει και το κλειδί της εκκλησίας μαζί του. Κλείνει ο ναός. Του λέω του παπά, εκεί που λειτουργούσα. Του λέω, δεν μου λες, σε 10-15 χρόνια, μου λέει, όταν ήρθα, έχω 100 καρέκλες. Ήταν γεμάτες και οι 100. Σήμερα βλέπεις 20. Λέω, τι γίνανε οι άλλοι 80. Τους πήρε ο Κύριος, γιατί όλοι ήταν από 70 και πάνω. Και ένας που πεθαίνει, δεν αναπληρώθηκε η θέση του. Θα μου πεθάνουν και οι 20, οι υπόλοιποι δεν εκκλησιάζονται, άρα θα γίνει αυτό που έγινε και με τα σχολεία. Όποιο χωριό δεν μπορούσε και δεν είχε παιδιά ή είχε λίγα παιδιά, το κλείσαν και σου λέει το κράτος, όπως πας στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσεις με το αυτοκίνητό σου, βρες μια άλλη εκκλησία να λειτουργηθείς. Το ίδιο θα γίνει και εδώ στην Αθήνα. Εδώ από αυτή τη θέση, πριν 20-25 χρόνια, είχα πει, έρχεται ώρα που ο ιερέας θα ευλογεί άδειες καρέκλες. Και φτάνουμε. Φτάνουμε. Αυτό που είπα θα εκπληρωθεί και θα δείτε πως θα κλείνουν οι ναοί. Πήγα στη Σουηδία και στην Αγγλία. Οι ναοί, ξέρετε, των καθολικών τι έχουν γίνει? Μουσεία. Μουσεία. Διότι ακριβώς οι καθολικοί δείχνουν αυτή την αδιαφορία που δείχνουμε και εμείς. Είναι θρησκευάμενοι, μεν, αλλά όχι πιστοί. Οι ναοί άδειοι, πού να κρατηθούν τόσοι μεγάλοι ναοί? Οπότε τι κάνανε, αφού δεν εκκλησιάζονται καθόλου, το Βατικανό τις έκανε μουσεία και έχει εισιτήριο στην πόρτα,
άμα θες να μπεις μέσα από περιέργεια, να δεις, πληρώνεις ένα εισιτήριο και μπαίνεις. Και λειτουργία μηδέν πια. Γιατί δεν εκκλησιάζονται. Μεγαλώσαν στην αδιαφορία για το Θεό και την Εκκλησία. Ακριβώς 500 άτομα το χωριό. Εκκλησιάζονται οι παππούδες και οι γιαγιάδες, πεθαίνει ο παππούς και η γιαγιά, αφού δεν έρχεται το παιδί, πώς θα έρθει το εγγόνι. Άρα λοιπόν προμηνύεται πολύ άσχημες ημέρες. Και γιατί? Γιατί ακριβώς δεν κάναμε αυτό που είπε σήμερα το Ευαγγέλιο. Τι δηλαδή? Δεν αγαπήσαμε τον Χριστό εξ όλης της ψυχής, εξ όλης διανοίας, εξ όλης καρδίας. Εγώ 23 χρονών είπα στους γονείς μου ότι θα φορέσω το ράσο και θα πάω σε μοναστήρι. Τα πάντα για τον Χριστό. Το είπα και το έκανα. Έδωσα τη ζωή μου για τον Χριστό. Τελείωσε. Και θα πεθάνω κοντά στον Χριστό. Εμείς δεν το κάνουμε. Κλείνω γράφοντας, μου γράψε μια κοπέλα ένα email από την Αυστραλία. Τι μου έγραψε? Της είχαν κάνει μάγια και τα βρήκε. Και μου γράφει, Πάτερ, τι πρέπει να κάνω για να βοηθηθώ? Μου λέει, το σπίτι μου πάει χάλια. Λέω, παιδί μου, θέλει εξομολόγηση τακτική, θέλει θεία κοινωνία, θέλει κάθε πρωί λίγο αντίδερο να τρως, να πίνεις αγιασμό και να διαβάζεις την ευχή του Αγίου Κυπριανού κάθε μέρα στο σπίτι σου και να ζεις κοντά στο Χριστό. Με πατρικές ευχές, Πατήρ Νεκτάριος από κάτω. Μου ξαναπαντάει, «Αχ, Πάτερ μου, παντρεύτηκα ένα μουσουλμάνο, τον ερωτεύτηκα και έχω γίνει μουσουλμάνα κι εγώ τώρα. Μπορώ να κάνω θεία κοινωνία? Μπορώ να εξομολογούμε και να κοινωνάω και να τρώω αντικιασμό και αντίδρο? Τώρα πλέον πιστεύω στον Αλλάχ». Της ξαναπαντάω, «Παιδί μου, πρόδωσες τον Χριστό για έναν άντρα? Εγκατέλειψες για έναν άντρα το Χριστό? Ποιος φταίει? Οι γονείς. Γιατί στο παιδί δεν είχαν βάλει την πρώτη αγάπη και τη μεγάλη αγάπη για το Χριστό. Ο Χριστός μπορεί να υπήρχε κάπου μέσα εκεί και τον θυμήθηκε τώρα με τη μαγεία. Αλλά τώρα έχει γίνει μουσουλμάνα. Πρόδωσε και αρνήθηκε το Χριστό και την πίστη μας». Και έτσι γράφω, «Μες στην εκκλησία δεν έβλεπες, παιδί μου, εκατομμύρια με τους Τούρκους που μας ανάγκαζαν με τη βία να γίνουμε μουσουλμάνοι και λέγαμε όχι και περάσαν οι πρόγονοί μας μαρτύρια και τους κόβαν στο τέλος και το κεφάλι? Δεν αρνιόντουσαν την πίστη. Εσύ πώς την αρνήθηκες, παιδάκι μου?» Και μου απάντησε αυτό ακριβώς, ότι οι γονείς μου δεν μου τα δίδαξαν όπως έπρεπε. Μου έλεγαν, «Έλα, άμα θες πήγαινε και η εκκλησία. Υπάρχει και η εκκλησία. Όχι, υπάρχει ο Χριστός με την εκκλησία του πρώτα και μετά όλα τα άλλα. Ό,τι σπέρνει κανείς, θερίζει». Και σκέφτομαι τώρα τη μάνα και τον πατέρα αυτής της κοπέλας, το τι μαρτύριο θα τραβάνε, που όχι μόνο παντρεύτηκε έναν μουσουλμάνο, έγινε μουσουλμάνα για να κάνει μουσουλμανικό γάμο, αλλά πρόδωσε την πίστη της. Πώς το αντέχουν οι γονείς? Πληρώνουν και αυτοί από τώρα την αδιαφορία τους, που δεν έβαλαν και δεν δίδαξαν στο Χριστό πρώτα στην καρδιά του παιδιού.
Να γιατί ο Χριστός είπε, αγαπήσεις Κύριον τον Θεόν σου, αν θες να πας στον Παράδεισο, εξ όλης της καρδίας σου, εξ όλης της διανοίας σου, να τον αγαπήσεις. Κάτι που δεν το έχουμε κάνει ούτε εμείς, αφού οι περισσότεροι από ό,τι είδα από εσάς τελικά, οι μισοί μάλλον, ούτε εκκλησία δεν πήγατε. Δεν είμαστε λοιπόν, αδελφοί μου, οι πιστοί. Αυτό που είπε, η πίστη σου σε σωκέσα. Δεν πιστεύουμε, ούτε αγαπάμε τον Χριστό. Διότι το είπε ο Χριστός, όποιος με αγαπάει, θα με αγαπάει έτσι. Και ο αγαπών με, τα σεντολάς μου θα τηρήσει. Μην έχουμε ψευδαίσθηση μες στο μυαλό μας, λοιπόν, ότι είμαστε χριστιανοί και ότι η Βασιλεία του Θεού εμάς περιμένει, ο Παράδεισος. Είμαστε θρησκευάμενοι, απλά θρησκεύουμε. Έχουμε και λίγο Θεό μέσα στην ψυχή μας. Αλλά ο Θεός δεν θέλει λίγο να είναι. Θέλει τα πάντα από σένα και από μένα. Πορευτείτε λοιπόν, έτσι τελείωσε το Ευαγγέλιο, και ποιείτε και εμείς ομοίως. Χαίρετε αγαπητοί μου αδελφοί, σηκωθείτε. Να ψάλουμε το σε υμνούμε. Σε υμνούμε. Όλοι μαζί. Σε κανονικά το σταυρό μας και όχι μαντολίνο. Όλοι μαζί λέμε διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.